Σε 45 λεπτά από τώρα η χώρα θα υποστεί τις συνέπειες μιας οδυνηρής χρεοκοπίας, την οποία επί 6 χρόνια προσπαθούμε να αποτρέψουμε. Και τι σημαίνει χρεοκοπία? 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 Για να ξεκαθαρίσουμε πάρα πολύ απλά. Πριν από λίγο είδα ένα μήνυμα στο κινητό μου. Ότι δεν μπορείς πλέον να κατεβάσεις την οποιαδήποτε εφαρμογή σε ένα iPhone με ελληνική πιστωτική κάρτα. Ότι δεν μπορείς πλέον να κατεβάσεις την οποιαδήποτε εφαρμογή σε ένα iPhone. Ότι δεν μπορείς πλέον να κατεβάσεις την οποιαδήποτε εφαρμογή σε ένα iPhone.